Καλημέρα σας, κύριε Πρέσβη. Good morning. Good morning. Παρακολουθείτε κάθε πρωί τι λέμε εμείς στα μέσα μαζικής ενημέρωσης? Well, of course, it's very interesting to me as an ambassador here in Cyprus to follow what the news media are saying. Να παρακολουθώ τι λένε τα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Και διαβάζετε και εφημερίδες. And of course you read the papers. Κάθε μέρα διαβάζω τις εφημερίδες. Μία-δύο εφημερίδες κάθε μέρα. Και με βοηθάει να μένω ενημερωμένος. What time do you start work? Φτάνω στο γραφείο λίγο πριν τις 9. Αρχίζω τη μέρα μου με τις εφημερίδες, ένα καφέ και συνεχίζω. Και εμείς στον καφέ ακριβώς είμαστε και κάνουμε αυτή τη συζήτηση για πρώτη φορά. Πρόσωπο με πρόσωπο, δίνοντας τη δυνατότητα και στους τηλεθεατές να παρακολουθούν σε απευθείας μετάφραση στα ελληνικά τι μας λέτε. Συζητάμε πάρα πολύ, κύριε Πρέσβη, εδώ και μερικές εβδομάδες, τα ζητήματα γύρω από την ΑΟΣ και την κρίση που έχει προκληθεί. Υπάρχει σαφής τοποθέτηση των ΗΠΑ υπέρ των κυριαρχικών δικαιωμάτων της Κυπριακής Δημοκρατίας στην αξιοποίηση του υποθαλάσσιου πλούτου της. Ερωτάμε, γιατί δεν υπάρχει και καταδίκη των ενεργειών της Τουρκίας? Θα αρχίσω με το να λέω να πω ότι η θέση μας είναι ξεκάθαρη σε ό,τι αφορά τα δικαιώματα της Κύπρου στην αποκλειστική οικονομική ζώνη. Είμαστε πολύ ξεκάθαροι σε αυτό. Ήμασταν η πρώτη χώρα μετά την εμφάνιση του Μπαρμπαρός και την Ναύτεξ να επαναβεβαιώσουμε την αποφασιστική μας πολιτική για να στηρίξουμε το δικαίωμα της Κύπρου να εκμεταλλευτεί τους πόρους της στην αποκλειστική οικονομική της ζώνη. Προσπαθούμε να βρούμε έναν τρόπο να επιστρέψουν οι δύο πλευρές στις συνομιλίες και να αποκαταστήσουμε μια ατμόσφαιρα που και οι δύο πλευρές νιώθουν καλά να επαναρχίσουν οι συνομιλίες. Υποστηρίζουμε το διάλογο τον κύριο Εσπενάιντε στις προσπάθειές του να δημιουργηθούν οι προποθέσεις για επανέναρξη του διάλογου. Κάνουμε παρασκηνιακή διπλωματία με όλες τις πλευρές και ο πιο παραγωγικός τρόπος είναι να δουλέψουμε πίσω από τα γεγονότα, πίσω από τις σκηνές, με τον κύριο Εσπενάιντε και άλλους για να επαναρχίσουν συνομιλίες. Ωστόσο, δεν αναγνωρίζουν οι Ηνωμένες Πολιτείες ότι η Τουρκία προκάλεσε την κρίση στην περιοχή. Δεν στις ανακοινώσεις του State Department επιλέγετε να κρατάτε ίσες αποστάσεις από τις δύο πλευρές και να μιλάτε γενικά για να μην συνεχίσουν οι πλευρές την κλιμάκωση της έντασης. Two sides tensions. Σε ό,τι αφορά την παρούσα κατάσταση, δεν είναι σωστό να πούμε ότι κρατούμε ίσες αποστάσεις. Σε θέμα είναι ξεκάθαρη. Στηρίζουμε το δικαίωμα της Κύπρου για να αναπτύσσει και να διερευνάει τους πόρους της στην αποκλειστική οικονομική ζώνη. Η παρουσία του Μπαρμπαρός στην Κυπριακή αποκλειστική οικονομική ζώνη είναι εκτός του πλαισίου του δικαίου της θάλασσας και του διεθνής νομιμότητας. Άρα είμαστε ξεκάθαροι σε αυτό πώς βλέπουμε την παρουσία του Μπαρμπαρός στην ΑΟΣ της Κύπρου. Πιστεύουμε όμως ότι ο τρόπος που προσεγγίζουμε όλες τις πλευρές, αλλά και την Τουρκία, είναι ο καλύτερος τρόπος για να αποκαταστήσουμε προϋποθέσεις επανέναρξης των συνομιλιών και να επιστρέψει η δυναμική για το Κυπριακό. Πώς βλέπετε ότι μπορεί όντως να επέλθει αυτή η αποκλιμάκωση της έντασης και να ξαναεπιστρέψουμε σε συνομιλίες? Εσείς πώς το βλέπετε? Είναι ξεκάθαρο ότι και οι δύο πλευρές πρέπει να νιώθουν άνετα για να επιστρέψουν στις συνομιλίες. Και ένα από αυτά τα στοιχεία πρέπει να είναι η αποχώρηση του Μπαρμπαρός από την ΑΟΣ της Κύπρου και η ακύρωση της Ναύτεξ. Δεν έχει κανένας αμφιβολία γι' αυτό. Αλλά αυτό χρειάζεται επίσης διάλογος και το υποστηρίζουν οι ΗΠΑ αυτό. Και σε ό,τι αφορά το συγκεκριμένο θέμα, υπάρχει ανάγκη διαλόγου επίσης. Ο κύριος Εσπενάιντε, ο ειδικός σύμβουλος του Γενικού Γραμματέα, έχει φέρει ένα πακέτο που το υποστηρίζουμε και υποστηρίζουμε τις προσπάθειες του και όλες οι πλευρές πρέπει να δουλέψουν δραστήρια μαζί του για να επιστρέψουμε στο τραπέζι. Και αυτό το πακέτο θα ανοίξει την πόρτα για επανέναρξη των συνομιλίων και να υπάρχουν καλές προϋποθέσεις για το μέλλον. Αυτό το πακέτο το οποίο επεξεργάζεται ο κύριος Άιντα, σύμφωνα με πληροφορίες, δεν γνωρίζουμε, λέγεται ότι προνοεί τη σύσταση μιας επιτροπής, στην οποία θα συμμετέχουν και οι Τουρκοκύπροι
Και μπορεί αυτή η Επιτροπή να μην είναι υπό την αιγίδα των Ηνωμένων Εθνών, να μην εντάσσεται δηλαδή στις διαπραγματεύσεις για το Κυπριακό. Οι Ηνωμένες Πολιτείες συμφωνούν με κάτι τέτοιο? Δεν θα μπω σε λεπτομέρειες ό,τι αφορά το πακέτο του κ. Άντε που συζητεί με τις δύο πλευρές, αλλά θα πω κάποια πράγματα για αυτό το θέμα. Οι κυπριακές συνομιλίες είναι έτσι και αλλιώς ασχολούνται με ένα κοινό μέλλον της Κύπρου. Είναι πολύ διαφορετικό από ό,τι είναι σήμερα. Και σε αυτό το μέλλον οι υδρογονάνθρακες συμφωνούν όλοι και ότι θα παίξει πολύ μεγάλο ρόλο. Άρα θα πρέπει να βρεθεί τρόπος με τις κατάλληλες συνθήκες σε ό,τι αφορά το θέμα των υδρογονάνθρακες, ένα φόρουμ όπου οι Ελληνοκύπροι και οι Τουρκοκύπροι να μείνουν μεταξύ τους. Αν αυτό είναι κάτω από την αιγίδα των Ηνωμένων Εθνών ή διαφορετικό, είναι ιδέες και για το πώς να προχωρήσουμε. Τα κυριότερα θέματα για τους υδρογονάνθρακες, που είναι βιομηχανία που θα αναπτυχθεί στο μέλλον, το οποίο θα πρέπει να είναι για τα νόμιμα δικαιώματα και των δύο κοινοτήτων, Ελληνοκυπρίων και Τουρκοκυπρίων. Πρέπει να δημιουργηθεί ένα φόρουμ που να σχεδιαστεί κατάλληλα για να συζητηθούν αυτά τα θέματα. Να ζητάμε έναν τρόπο να τα συζητάμε όλα αυτά τα θέματα, λέτε εσείς και η κυβέρνησή σας. Θα είναι όμως κάτω από την αίρεση, κάτω από ένα βέτο της τουρκοκυπριακής πλευράς, αν θα προχωρήσουμε ή όχι, αν θα προχωρήσουν περαιτέρω το πρόγραμμά τους, η Κυπριακή Δημοκρατία και η ελληνοκυπριακή πλευρά με την εξόρυξη του φυσικού πλούτου. Όλοι αντιλαμβάνονται ότι υπάρχουν συγκεκριμένοι λόγοι ότι δεν πρέπει να γίνει αυτό. Οι παρούσες συνθήκες και αντιπαραθέσεις και οι συνθήκες για εκμετάλλευση της ΑΟΣ πρέπει να προστατευθούν από οποιαδήποτε παρανομία. Αλλά το θέμα μας είναι το μέλλον, τη διευθέτηση μετά τη λύση. Είναι αυτό που θα πρέπει να εφαρμοστεί στο πλαίσιο της λύσης. Οι συνομιλίες ασχολούνται με πολλά θέματα σε μεγάλη λεπτομέρεια και αυτό δεν επιδρά στο σημερινό πρόγραμμα της Κυπριακής Δημοκρατίας, στη λειτουργία της. Είναι δυνατόν να συζητηθούν οι υδρογονάνθρακες στο ίδιο πλαίσιο που μιλάμε για άλλα θέματα στο πλαίσιο της λύσης. Ακόμη και αν είναι εκτός του πλαίσιου των ΗΕ, εκτός της διαδικασίας, είναι για να φέρουμε ιδέες στο τραπέζι και όσον αφορά το γεγονός ότι οι Τουρκοκύπροι δεν λαμβάνουν μέρος σε αυτή τη διαδικασία. Αυτό μπορεί να γίνει και θα πρέπει να το διερευνήσουμε. Αυτό το ενδεχόμενο γίνεται αποδεκτό από την Τουρκία, γιατί σε αυτή την κρίση μιλάμε πλέον με την Τουρκία και όχι με τους Τουρκοκύπριους. Έτσι το αντιλαμβανόμαστε. Αυτή η φόρμουλα, αυτή η ιδέα κερδίζει έδαφος από την Τουρκία. Το δέχεται? Δέχεται κάτι τέτοιο? Γιατί έχουμε αντιληφθεί ότι αίτημα της Τουρκίας είναι να σταματήσουν οι όποιες διαδικασίες για εξόρυξη φυσικού αερίου μέχρι την επίλυση του Κυπριακού. Λέτε αίτημα της Τουρκίας. Οι δύο πλευρές μιλούν στον Εσπενάιτα και αυτό συμπεριλαμβάνει την Τουρκία. Έχει επισκεφθεί την Τουρκία και είχε επαφές με την κυβέρνηση εκεί. Οι δύο πλευρές δεν βρίσκονται στο ίδιο σημείο, σε αυτό το συγκεκριμένο σημείο. Και γι' αυτό δεν είμαστε και σε αυτήν την κατάσταση. Θα πρέπει να λάβουμε υπόψη τις νόμιμες ανησυχίες της ελληνοκυπριακής πλευράς και θα έλεγα της Κυπριακής Δημοκρατίας. Σε ό,τι αφορά τις εξελίξεις στην ανάπτυξη των υδρογονανθράκων. Υπάρχει όμως η δυνατότητα να υπάρξει κοινή θέση, αμοιβαία αποδεκτή, με τη βοήθεια του κ. Άντε, που θα απαντούσε στις ανησυχίες της ελληνοκυπριακής πλευράς και θα παρουσίαζε μια ευκαιρία για διάλογο και δεν θα επηρέαζε τις παρούσες συνθήκες, το πρόγραμμα της Κυπριακής Δημοκρατίας. The Turkish Prime Minister απέτηση να διακοπεί το πρόγραμμα της Κυπριακής Δημοκρατίας έχει διατυπώσει και τη θέση, εάν συνεχιστούν τα πράγματα όπως πάνε τώρα, τότε να συζητήσουμε δύο κράτη, διχοτόμηση.
Ποια είναι η θέση των Ηνωμένων Πολιτειών? Η αμερικανική θέση είναι ξεκάθαρη σε αυτό το θέμα. Στηρίζουμε την επανένωση της Κύπρου ως διζωνική δικοινοτική ομοσπονδία. Με όλους τους παράγοντες που έχουν τεθεί από το Συμβούλιο Ασφαλείας, με όλες τις πρόνοιες που υπάρχουν στα ψηφίσματα και τα έγγραφα των ΗΠΑ. Η θέση μας είναι ξεκάθαρη. Δεν στηρίζουμε θέση δύο κρατών στην Κύπρο. Καθόλου. Σε μια συνάντηση που είχατε με τον Άντρο Κυπριανού, το Γενικό Γραμματέα του ΑΚΕΛ, σας ακούσαμε να ερωτάτε γιατί αποσύρθηκαν οι συγκλήσεις, αν το καταλάβαμε σωστά φυσικά, οι συγκλήσεις Χριστόφια-Ταλάτ όσον αφορά το φυσικό αέριο και τον καταμερισμό. Πιστεύετε ότι αυτή η σύγκληση, η συμφωνία τότε, γιατί είναι δύο οι συμφωνίες, Χριστόφια Ταλάτ και Χριστόφια Αερογλού, αν επανέλθουν στο τραπέζι, είναι μία λύση για εκτόνωση της κρίσης? Αυτή δεν ήταν ακριβώς η ερώτηση που είχα κάνει όταν συναντήθηκα με τον Άντρο Κυπριανού. Η ερώτηση μου ήταν πολύ πιο μεγάλη. Γιατί κλείσαμε την πόρτα στη συζήτηση των υδρογονανθράκων μετά τη συμφωνία Χριστόφια Ταλάτ ή τη συζήτηση για τους φυσικούς πόρους μεταξύ του Πρόεδρου Χριστόφια και του κυρίου Αερογλού. Σε ό,τι αφορά αυτό όμως, χρειάζεται όμως λύση που είναι αποδεκτή από τις δύο πλευρές για να επιστρέψουν στο τραπέζι των διαπραγματεύσεων. Η δύο πλευρά, για λόγους που αντιλαμβανόμαστε, έφυγε από το τραπέζι, αλλά πρέπει και οι δύο τώρα να επιστρέψουν. Αυτή είναι μια ιδέα που πιθανόν να έχει κάποιες ελπίδες, αλλά χρειάζεται από όλες τις πλευρές, μαζί με τον κύριο Άτε, να δούμε πώς μπορούμε να προχωρήσουμε σε αυτό. Συνεχίζει τον Μπαρμπαρός την διαδικασία, τις βόλτες μέσα στα αποκλειστική οικονομική ζώνη της Κύπρου. Η ένταση παραμένει ίδια, αποκλιμακώνεται ή κλιμακώνεται μέρα με τη μέρα? Σε τι μπορεί να βοηθήσει, κατά την άποψή σας, η επικείμενη συνάντηση στην Αθήνα ανάμεσα στους πρωθυπουργούς Νταβούτογλου και Σαμαρά? Πριν να απαντήσω την τελευταία ερώτηση, θα ήθελα να πω ότι με τη δική μου τι πιστεύω εγώ ότι γίνεται στην αποκλειστική οικονομική της Κύπρου. Η Κύπρος συνεχίζει τις δραστηριότητες της, με την ΕΝΗ στο οικόπεδο αυτό, η στήριξη της Κυπριακής Δημοκρατίας. Αυτή η εξερεύνηση συνεχίζεται. Και υπάρχει η παρουσία του Μπαρμπαρός, που είναι εκτός του πλαισίου του δικαίου της θάλασσας και των συνθηκών των Ηνωμένων Εθνών. Το επίπεδο της έντασης παραμένει το ίδιο. Ανησυχούσαμε ότι είχαν μεγαλώσει εντάσεις. Δεν υπάρχει όμως σοβαρή κρίση. Δεν υπάρχει πρόβλημα με αυτό. Και οι Ηνωμένες Πολιτείες το προσεγγίζουν αυτό, όπως και άλλες χώρες. Τώρα, πώς μπορεί η συνάντηση με τον Σαμάντα Νταβούτογλου να βοηθήσει? Γενικότερα θα μπορούσε να βοηθήσει να αντιμετωπίσουμε θέματα στην Κύπρο. Είναι θετικό όταν η Ελλάδα και η Κύπρος συζητούν επικοδομητικά θέματα συνεργασίες που αφορούν και την Κύπρο. Ο Πρωθυπουργός Σαμαράς θα θέσει το θέμα, όπως είπε, με τον κύριο Νταβούτογλου, και πώς να βρεθεί μια λύση. Ελπίζω ότι αυτό θα συνεισφέρει στη μεγαλύτερη διαδικασία, στη μεγαλύτερη εικόνα, ώστε να επαναρχίσουν οι διαπραγματεύσεις και οι δύο πλευρές μπορούν να επιστρέψουν στον πραγματικό στόχο που είναι η λύση. Προηγουμένως ότι υποστηρίζετε τις προσπάθειες του κύριου Άντα για να εξευρεθεί ένας τρόπος να επανέλθουν οι δύο πλευρές στο τραπέζι. Οι Ηνωμένες Πολιτείες κινούνται προς την κατεύθυνση της Τουρκίας, και αν ναι, πόσο ανοιχτά είναι τα αυτιά των Τούρκων για να ακούσουν τους Αμερικανούς, καθώς βλέπουμε τους Τούρκους να συμπεριφέρονται με αλαζονία, την τουρκική κυβέρνηση να συμπεριφέρεται με αλαζονία. Και είναι κάτι που σχολιάστηκε και από τον αμερικανικό τύπο, Washington Post. Είδαμε να χαρακτηρίζει αναξιόπιστο σύμμαχο των Ηνωμένων Πολιτειών τον κύριο Ερντογάν. Θα πρέπει να πω πρώτα ότι όταν
Όταν άνθρωποι χρησιμοποιούν τη λέξη αλαζονία με Αμερικανό διπλωμάτη, δεν το θεωρούμε ως επικοδημητικό όρο. Έχουμε κάποια θέματα με την Τουρκία. Εργαζόμαστε με την Τουρκία να βρούμε μια λύση σε αυτήν την κατάσταση, σε ό,τι αφορά την ΑΟΣ της Κύπρου και προς τη λύση του Κυπριακού. Είναι γεμάτη η ατζέντα μας με την Τουρκία και είναι δύσκολο να το διαχειριστούμε. Δεν είναι ο πιο εύκολος σύμμαχος η Τουρκία, αλλά είναι πολύ σημαντικός σύμμαχος. Και η περιοχή της Ανατολικής Μεσογείου και της Μέσης Ανατολής είναι γεμάτη από κρίσεις. Εξαρτώμαστε και πολύ από την Κύπρο, στρατηγικό εταίρο, και στην Τουρκία, όπως και την Ορδανία και σε πολλές περιπτώσεις. Έχουμε θέματα που συζητούμε με όλους και εργαζόμαστε όσο καλύτερα μπορούμε με όλους. Και είναι πολύ σχετικό με την κατάσταση που επικρατεί αυτή τη στιγμή. Η συγκεκριμένη ιδέα, παραδείγματος χάρη, να αξιοποιηθεί η σύγκληση ανάμεσα στις προηγούμενες φάσεις των συνομιλιών, Χριστόφιας, Ταλάτ, Έρογλου, να λειτουργήσει ως το πλαίσιο της συνεννόησης, το ακούνε στην τουρκική πλευρά ή το απορρίπτουν? Δεν έχουμε προσεγγίσει την Τουρκία με αυτόν τον λεπτομερή τρόπο. Αυτό είναι θέμα που πρέπει να συζητηθεί αρχικά με περισσότερη λεπτομέρεια από τον κύριο Άιτα. Θα πρέπει η Τουρκία να συζητήσει με αυτό και ο κύριος Άιτα θα πρέπει να είναι αυτός που θα προχωρήσει. Εμείς δεν προωθούμε τις δικές μας ιδέες για την επανέρξη των συνομιλιών και την επίλυση του Κυπριακού. Στηρίζουμε τις ιδέες που προωθεί ο κύριος Άιτα. Δεν είμαι βέβαιος που βρίσκεται αυτή η ιδέα σε ό,τι αφορά την αντίδραση της Τουρκίας. Αλλά αυτό που είναι ξεκάθαρο, θέλουμε την Τουρκία να εργαστεί με τον κύριο Άιτα και όλους τους εταίρους για να βρουν μια λύση σε αυτό το πρόβλημα. Ζητήσατε από την Άγκυρα ως Ηνωμένες Πολιτείες, ο κύριος Κέρι ενδεχομένως, να αποσύρει τον Μπαρμπαρός από την Κυπριακή ΑΟΣ. Συζητήθηκε σε κάποια λεπτομέρεια από τον Υπουργό Εξωτερικών Κέρι και τον κύριο Μπάιντεν και άλλους αξιωματούχους προς την Τουρκία. Και είναι μία από τις βαλβίδες, αν θέλετε, στη δουλειά του κ. Άιτα, αυτό που συνεισφέρουμε εμείς. Ένας τρόπος με τον οποίο να φτάσουμε μια λύση και να φύγουμε από την ένταση που υπάρχει σήμερα. Το έχουμε θέσει, το συζητήσαμε. Οι Τούρκοι έχουν τις δικές τους ιδέες πώς θα προχωρήσουμε και θα πρέπει να συζητήσουμε με όλες τις πλευρές και να εργαστούμε για να βρούμε μια διέξοδο. Κύριε Πρέσβη, τη συνεργασία για προώθηση ενός ενεργειακού προγράμματος αξιοποίησης του πλούτου της περιοχής ανάμεσα στην Ελλάδα, την Κύπρο και την Αίγυπτο. Πιστεύω ότι η ιδέα της ανάπτυξης μιας ενεργειακής εργασίας στην περιοχή είναι πάρα πολύ σημαντική. Δίνουμε πολύ σημασία σε αυτές τις ιδέες και τις θεωρούμε πολύ σημαντικές από την Κυπριακή κυβέρνηση. Ιδιαίτερα ο κύριος Γιάννης Κασουλίδης, ο Υπουργός Εξωτερικών, αξιοποιεί τους υδρογονάνθρακες στην Ανατολική Μεσόγειο. Όπως αξιοποιούν τα ευρωπαϊκά κράτη, αξιοποίησαν το ατσάλι μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο για να συνεργαστούν και να επιλύσουν τις κρίσεις και τις αντιπαραθέσεις, τις συγκρούσεις. Είναι ένα βήμα προς τη σωστή κατεύθυνση. Το βλέπουμε πολύ θετικά. Όταν χτίσεις δίκτυα συνεργασίας στην Ανατολική Μεσόγειο, δεδομένης της ιστορίας αυτής της περιοχής και αυτά που ξέρουμε, θα πρέπει να δώσουμε σημασία στο γεγονός ότι θα πρέπει να προχωρήσουμε. Γνωρίζω ότι ο πρόεδρος Αναστασιάδης και ο κύριος Κασουλίδης ήταν πολύ ξεκαθαροί σε αυτό και το εκτιμούμε, αλλά θα πρέπει να το υπενθυμίζουμε σε κάθε στάδιο. Δεν θέλουμε να τραβήξουμε μια γραμμή στην Κύπρο. Είναι ένα θέμα όμως, είναι μια συμφωνία, μια συμμαχία να την πω, που ενοχλεί την Τουρκία και προκάλεσε και την έντονη αντίδρασή της. Πιστεύετε ότι την περίοδο αυτή που πραγματοποιείται αυτή η
που αυτή η συμμαχία παίρνει σάρκα και οστά, χρονικά είναι λάθος? Δεν θα το έλεγα συμμαχία, πρέπει να είμαστε λίγο προσεκτικοί σε αυτό, σε ό,τι αφορά τις έννοιες που χρησιμοποιούμε. Αλλά πιστεύω ότι μια δίκτυο ανεπτυγμένη συνεργασία μεταξύ των χωρών αυτών είναι εντάξει, είναι μια χαρά, δεν έχουμε πρόβλημα με αυτό. Δεν θα συμβουλεύαμε την κυβέρνηση της Κύπρου ή οποιαδήποτε άλλη χώρα να μην αναπτύξει κανάλια συνεργασίας ή επικοινωνίας με άλλες περιοχές στην περιοχή, με άλλες χώρες στην περιοχή. Αν η Τουρκία έχει αντιδράσει αρνητικά σε αυτό, πιστεύω ότι τουλάχιστον παρακολουθούν τι γίνεται και αυτό είναι θετικό. Στο τέλος της μέρας αυτό που έχουμε να πετύχει είναι μια διευθέτηση όπου η Τουρκία στηρίζει την περιφερειακή συνεργασία σε ό,τι αφορά αυτό το θέμα στην Ανατολική Μεσόγειο. Θα πρέπει να έχουμε υπόψη μας ότι αυτός είναι ο στόχος. Να οικοδομήσουμε σχέσεις που είναι βασισμένες σε κοινό στόχο, σε κοινά ενδιαφέροντα, όπως το βλέπεις εσύ, όπως το βλέπει η Κύπρος. Έχει κάθε δικαίωμα η Κύπρος να το κάνει, αλλά θα πρέπει να γνωρίσουμε ότι στόχος είναι η επανένωση. Και αυτό θα πρέπει να εξασφαλίσουμε τουρκική στήριξη γι' αυτό. Να φέρουμε την Τουρκία σε αυτόν τον προσκήνιο της περιφερειακής συνεργασίας. Θα πρέπει να είναι μέρος των αυτών που στοχεύει η κυπριακή πλευρά. Και λέγεται ότι έχετε απόψεις ως κυβέρνηση γύρω από αυτά τα ζητήματα για το πώς θα αναπτυχθεί όλη αυτή η συνεργασία και τι είδους υποδομές θα φτιαχτούν. Είτε είναι πλατφόρμες LNG, υγροποιημένου αερίου, είτε είναι η όδευση αγωγών κάτω από τη θάλασσα κτλ. Υπάρχει και μία άποψη που λέει ότι, την είπε ο κύριος Σόλωνας Κασίνης, τον ξέρει όλη η Κύπρος, ότι οι Ηνωμένες Πολιτείες σταμάτησαν την ιδέα δημιουργίας ενός σταθμού υγροποίησης φυσικού αερίου στην Κύπρο, στο Βασιλικό. Έτσι είναι τα πράγματα? Με ρώτησε στο Twitter γι' αυτό και η απάντηση μου και είπα σακλαμάρες. Δεν είναι αλήθεια, δεν αποκρίνεται στην πραγματικότητα. Είναι αναλυθές, το απορρίπτω. Αυτό που λέω είναι για να αντιληφθούμε πώς λειτουργεί το θέμα της ενέργειας, πώς θα προχωρήσει. Θα πρέπει να δούμε τους αριθμούς. Αυτό που είναι ξεκάθαρο είναι ότι οι αριθμοί που έχουν μελετήσει όλες οι πλευρές, όχι η Αμερικανική κυβέρνηση, οι εταιρείες και η Κυπριακή κυβέρνηση, δεν ευνοούν την δημιουργία LNG, υγροποιημένου αερίου, τερματικού υγροποιημένου αερίου στο Βασιλικό, από το κόπεδο 12 της Κυπριακής Δημοκρατίας. Αυτό που έχει αναλάβει η εταιρεία Noble. Οι αριθμοί που είναι σχετικοί είναι ξεκάθαροι. Το φυσικό αέριο που είναι διαθέσιμο είναι 3 εκατομμύρια κυβικά μέτρα. Η αγορά του φυσικού αερίου προχωρά με συγκεκριμένο τρόπο. Αυτό περιλαμβάνει όλους τους τύπους φυσικού αερίου. Σε ό,τι αφορά την επένδυση που πρέπει να γίνει για το υγροποιημένο αέριο, για το τερματικό, είναι πολύ δύσκολο με βάση αυτές τις συνθήκες να διαχειριστούμε ένα τερματικό φυσικό αέριο στο Βασιλικό. Θα χρειαστεί πολλά χρόνια να έρθει το φυσικό αέριο στη στεριά και να καλυφθούν τα κόστα αυτής της επένδυσης. Αυτή δεν είναι μια κατάσταση που δημιουργήθηκε από την Αμερικανική κυβέρνηση ή επευλήθη στην Κυπριακή κυβέρνηση από τις ΗΠΑ. Αυτή είναι θέμα της αγοράς, είναι δυναμική της αγοράς και τα γεγονότα όπως τα γνωρίζουμε σε ό,τι αφορά την ενεργειακή αγορά. Επειδή αναφερθήκαμε σε κατηγορίες που εκτοξεύονται εναντίον των Ηνωμένων Πολιτειών από την Κύπρο, θα ήθελα ένα σχόλιο, γιατί βλέπω και εγώ τα Twitter σας. Σας ακολουθώ στο Twitter. Διέγνωσα μία στεναχώρια, να την πω, απογοήτευση για το γεγονός ότι κατηγορήθηκαν οι ΗΠΑ ότι δεν στήριξαν όσο έπρεπε την Κυπριακή Δημοκρατία. Χθες ακόμα στη Βουλή ακούσαμε αρκετούς πολιτικούς να διατυπώνουν και πάλι επικρίσεις στην Κυπριακή Δημοκρατία για την επιλογή της να αναπτύξει μια ειδική σχέση με τις ΗΠΑ και ότι είναι λάθος να επενδύει σε αυτή τη σχέση και ιδιαίτερα σε χώρες που εδώ και 40 χρόνια δεν έχουν στηρίξει ποτέ την Κυπριακή Δημοκρατία. Μάλιστα, το σχολίασα στο Twitter, does this make me a bad American? Το θυμάμαι βέβαια αυτό. Αυτό ήταν αντίδραση σε μια συγκεκριμένη στήλη του Μιχάλη Γνατίου.
Γενικότερα όμως, δεν μπορεί να γνωρίζω πώς κάποιος μπορεί να στηρίξει ότι η Κύπρος δεν έχει οι ΗΠΑ δεν έχουν στηρίξει την Κύπρο όλα αυτά τα χρόνια. Αν θέλετε να πάμε πίσω και να δούμε τι έχει γίνει, ήμασταν ο κυριότερος δωρητής στα χρόνια που ακολούθησαν το 1974, που προσπαθούσε ο κόσμος να συνέλθει από τις τραγικές συνέπειες του πολέμου. Στηρίξαμε με την Κύπρο με κάθε τρόπο τις προσπάθειες λύσης σε ό,τι αφορά και κοινωνικά δίκτυα, τη δημιουργία κοινωνικών δικτύων στην Κύπρο. Ενδιαφερόμαστε πολύ για την Κύπρο, νοιαζόμαστε για την Κύπρο και έχουμε επενδύσει πάρα πολλά να στηρίξουμε την επανένωση. Σε ό,τι αφορά όμως τις επιλογές της Κύπρου, εξωτερικές πολιτικές επιλογές, πιστεύω όμως ότι είναι ξεκάθαρη σε αυτό το θέμα. Η Κύπρος ανήκει στη Δύση, είναι μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης, έχει δεσμευθεί και αφοσιωθεί συμμετοχή σε ένα οργανισμό όπως είναι η Ευρωπαϊκή Ένωση, ο οποίος είναι υπερεθνικός και έχει συγκεκριμένες απόψεις σε ό,τι αφορά θέματα ασφάλειας και έχει πολιτική και εξωτερική πολιτική και σε ό,τι αφορά θέματα στρατηγικής, σε ό,τι αφορά όπως παραμείνει αντιτρομοκρατία, η μη διάδοση των πυρηνικών όπλων, το περιβάλλον. Η Κύπρος είναι μέρος αυτού του οργανισμού της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Και αυτός είναι ο οργανισμός με τον οποίο οι ΗΠΑ έχει την μεγαλύτερη στρατηγική σχέση στον κόσμο. Άρα είναι βέβαιο, φυσικό, ότι οι δύο χώρες μας θα αναπτύξουν στενές διμερείς σχέσεις. Γι' αυτό θεωρούμε την Κύπρο στρατηγικό εταίρο. Ο πρόεδρος Αναστασιάδης και η κυβερνήση έχουν δεσμευθεί στην ανάπτυξη αυτής της προοπτικής της κυπριακής εξωτερικής πολιτικής με πολύ ενεργό τρόπο. Στην Κύπρο ο αντιπρόεδρος, ο Τζο Μπάιντεν. Αναμένουμε σε κάποια στιγμή, δεν ξέρω κάτω από αυτές τις συνθήκες αν θα έρθει, ο Τζον Κέρι, ο δικός σας υπουργός. Αυτό που λείπει για να αντιληφθούμε τη δυναμική των πραγμάτων, κύριε Πρέσβη, είναι κατά πόσο οι Ηνωμένες Πολιτείες θα ρίξουν το βάρος τους πραγματικά για να υπάρξει οριστικό διέξοδο προς την κατεύθυνση της επίλυσης του Κυπριακού. Ένα κορυφαίο ζήτημα είναι το θέμα της ασφάλειας. Το λέτε κι εσείς. Ο κόσμος όλος γύρω μας είναι σαν κινούμενη άμμος. Ερωτώ, οι Ηνωμένες Πολιτείες στο ζήτημα της ασφάλειας, που είναι ανοιχτό για την Κύπρο εξαιτίας του αλήτου Κυπριακού, τι υποστηρίζει, να μείνουν οι εγγυήσεις του 60? Δεν πιστεύω ότι αυτό μπορεί να το απαντήσουμε ένα ναι ή ένα όχι. Θα πρέπει να το δούμε ως θέμα που βρίσκεται στο τραπέζι των διαπραγματεύσεων και να το αφήσουμε στα Ηνωμένα Έθνη. Οι δύο πλευρές ασχολούνται με αυτό το θέμα. Είναι περίπλοκο θέμα και αφού αφορά και τις χώρες που στη συνθήκη του 60, Ελλάδα και Τουρκία. Αντιλαμβανόμαστε τη σημασία αυτού του θέματος της ασφάλειας, τους Τουρκοκυπρέους αλλά ειδικότερα τους Ελληνοκύπριους. Τη συνθήκη εγγύσεων του 60 υπάρχουν διαφορετικές απόψεις μεταξύ των Ελληνοκυπρίων. Θέλουμε μια λύση του Κυπριακού που να επιτευχθεί, που να είναι βιώσιμη, διαρκής, σταθερή και να υπάρξει μια μετάβαση και την ενίσχυση της ενότητας της Κυπριακής Δημοκρατίας. Αντιλαμβανόμαστε πως όταν η συζήτηση του θέματος ασφάλειας συζητείται από τις δύο πλευρές της συνομιλίας, οι δύο πλευρές θέλουν κάποιο ρόλο για τις ΗΠΑ, ή κάποιο άλλο οργανισμό ή κάποια αλλαγή από το σύστημα των εγγύσεων. Θέλουμε να πετύχει αυτό. Θέλουμε να συζητηθεί το θέμα της ασφάλειας. Και θα κάνουμε ό,τι επικοδημητικό μπορούμε σε αυτό το στάδιο. Αλλά είναι επίσης σημαντικό για τον κόσμο να αντιληφθεί ότι η διευθέτηση του 60, σε ό,τι αφορά ειδικά το συνθήκη των εγγύσεων, είναι διευθετήσεις του 20ου αιώνα. Και πολλά από τα θέματα για τα οποία ο κόσμος ανησυχεί, σε ό,τι αφορά την ασφάλεια, ανταποκρίνονται, υπάρχουν σε άλλα κεφάλαια, απαντώνται σε άλλα κεφάλαια των διαπραγματεύσεων. Το γεγονός ότι όλη η Κύπρος θα βρίσκεται στην Ευρωπαϊκή Ένωση, για παράδειγμα, και θα εφαρμόζεται το ευρωπαϊκό κεκτημένο σε όλη την Κύπρο, σε ό,τι αφορά στο πλαίσιο της λύσης, θα πρέπει να καθησυχάζει τους πάντες.
είναι ένα σύστημα που συνδετικό και που εξασφαλίζει τη μέγιστη ασφάλεια και αυτό θα πρέπει να αξιοποιηθεί και να επιληθούν πολλά από τα θέματα ασφαλείας που υπάρχουν αυτή τη στιγμή σε ό,τι αφορά το μέλλον της Ομοσπονδιακής Κύπρου. Αυτό που λέτε είναι ότι θα λυθούν ενδεχομένως και πολλά προβλήματα εάν η Ευρωπαϊκή Ένωση εγγυηθεί την ασφάλεια στην Κύπρο και αποφύγουμε τις μητέρες πατρίδες. Και οι δύο κοινότητες θα έχουν κάποια συναισθηματική σύνδεση πάντα με τις μητέρες πατρίδες. Και για τους Τουρκοκυπρίους θα πρέπει να αντιληφθείτε ότι επειδή είναι λίγο μικρότερη κοινωνία και η εμπειρία τους από τα τελευταία 60 χρόνια είναι πολύ διαφορετική από τους Ελληνοκύπριους, έχουν ιδιαίτερη ανησυχία για τη θέση τους ό,τι αφορά αυτό. Και είναι σχεδόν βέβαιο ότι θα επιθυμούν μεγαλύτερο ρόλο από ό,τι θα θέλουν οι Ελληνοκύπριοι για την Τουρκία. Δεν ξέρω πώς θα εξελιχθεί αυτό, αλλά όταν μιλάμε για ασφάλεια δεν είναι εύκολο να καλυφθεί με ένα-δύο ιδέες ή πρόνοιες. Αυτό που θέλει ο κόσμος είναι αστυνομία. Νιώθουν καλά να πηγαίνουν τα παιδιά του σχολείο αν τα σπίτια τους είναι στην περιοχή υπό τουρκοκυπριακή δίκηση ή ελληνοκυπριακή δίκηση. Αυτά τα θέματα δεν λύνονται με μια απλή συνθήκη. Θα πρέπει να γίνουν πιο περίπλοκες διαδικασίες. Ένα ερώτημα. Ένα last question. Λέμε συχνά 40 χρόνια πέρασαν και πολλοί μπορεί να πούν ότι αυτό το πρόβλημα δεν βρήκαμε τρόπο να το αντιμετωπίσουμε. Ούτε η διεθνής κοινότητα, ούτε οι άμεσα ενδιαφερόμενοι. Ερωτώ το εξής, όλα αυτά που συμβαίνουν γύρω μας, το φυσικό αέριο, οι προσδοκίες του κόσμου, να γυρίσουμε σελίδα, να πάμε στον 21ο αιώνα, τι είναι αυτό που δεν επιτρέπει, κατά την άποψή σας, τα πράγματα να προχωρήσουν προς τα μπρος? Τι είναι αυτό που πάει στραβά? Υπάρχουν πολλοί που θα μπορούσαν να πούν πολλά για το τι γίνεται και δεν προχωράει η κατάσταση και υπάρχουν και συγκεκριμένες καταστάσεις. Αλλά το κυριότερο θέμα σε ό,τι αφορά τη λύση είναι να πετύχουμε την κατάλληλη πολιτική βούληση από όλες τις εμπλεκόμενες καθοριστικά πλευρές παράλληλα και ταυτόχρονα και να μετατρέψουμε αυτή την πολιτική βούληση σε διευθέτηση. Δεν είμαστε πολύ μακριά από αυτό. Οι συνθήκες δεν είναι και ιδανικές, δεν είναι και καλύτερες. Οι συνθήκες, οι συνομιλίες έχουν διακοπεί, αυτό δεν είναι και το καλύτερο. Αλλά η πολιτική βούληση σε βασικά σημεία που αφορά την ελληνοκυπριακή και την τουρκοκυπριακή πλευρά, αλλά και διεθνώς και άλλα σημεία, είναι κλειδί. Και μπορούμε να το πετύχουμε. Μπορούμε ακόμη να το καταφέρουμε. Είστε αισιόδοξος πάντως. Πρέπει να είσαι αισιόδοξος. Πρέπει να είσαι εκ φύσεως αισιόδοξος για να ασχολείσαι με το κυπριακό. Είναι ένα πρόβλημα που στην επιφάνεια δεν φαίνεται δύσκολο να επιληθεί. Αυτό που θα πρέπει να αναλογιστούμε έντονα είναι να οικοδομήσουμε αμοιβαία εμπιστοσύνη στην περιοχή και στο νησί. Και θα έκανα μια κλίση. Υπό τις παρούσες συνθήκες, όπου οι Ελληνοκύπριοι είναι επικεντρωμένοι στην Τουρκία και τα προβλήματα που προκαλεί στην ΑΟΣ, να μην αφήσουν, να μην παραμελήσουν το γεγονός να προσεγγίσουν τους Τουρκοκυπρίους. Είναι οι συμπατριώτες σας, είναι οι εταίροι σας στο μέλλον. Και πολύ φοβάμαι ότι κάποιες από το δίκτυο επαφών στην κοινωνία έχει προκληθεί πρόβλημα σε αυτό. Ήταν επιζήμιο. Έχουν μειωθεί οι επαφές λόγω των προβλημάτων που προκαλεί η Τουρκία. Και δεν είναι καλό αυτό. Θα πρέπει να συνεχίσουν αυτές οι επαφές μεταξύ των δύο κινητήτων, οι δικοινοτικές. Είναι η βάση του μέλλοντος και θα διατηρήσουν τη δυναμική και τις σχέσεις μεταξύ των δύο κοινοτήτων που είναι βασική, θεμελιώδης για τις σχέσεις μεταξύ των δύο κοινοτήτων. Συμφωνείτε με την ενέργεια του Προέδρου της Δημοκρατίας να αναστείλει τη συμμετοχή του στις διαπραγματεύσεις?
Ξέρετε, αντιλαμβανόμαστε γιατί ο πρόεδρος Αναστασιάδης χρειάστηκε να διακόψει τις συνομιλίες. Δεν είμαστε όμως ευχαριστημένοι ποτέ να βλέπουμε τις συνομιλίες να διακόπτονται. Είναι πιο δύσκολο να επιστρέψεις όταν φεύγεις. Λοιπόν, θέλω να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ. Εμείς βρήκαμε ότι αυτός ο τρόπος επικοινωνίας τελικά δεν είναι τόσο δύσκολος. Και η γλώσσα μπορεί να μην είναι πρόβλημα. Στην επόμενη φορά θα δοκιμάσουμε και τα ελληνικά σας. Please, have mercy, I guess. Έλεος, παιδιά, τα ελληνικά μου είναι και τόσο καλά. Επειδή παρακολουθώ το Twitter του είστε ένας άνθρωπος δραστήριος, επισκέπτεστε μνημεία, κινείστε, σας έχω δει πολλές φορές στη Λίδρα να κάνετε τη βόλτα σας με τη σύζυγό σας και τους δύο γιους σας. Μετά την απειλή των τζιχατιστών, είστε τόσο άνετος όσο ήσασταν? Εδώ στην Κύπρο πρέπει να πω ότι νιώθω πολύ άνετα. Δεν έχω φόβο από τους τζιχατιστές. Υπάρχουν απειλές ασφαλείες και αυτές τις ανταποκρινόμαστε σε αυτές και σε συνεργασία με την Κύπρο. Αλλά εδώ στην Κύπρο νιώθω πάρα πολύ άνετα. Δεν νιώθω καλά απειλή και νιώθω άνετα με τον κόσμο. Είναι υπέροχο μέρος. Θα μας φέρετε και τουρίστες. Δεν έχουμε πολλούς τουρίστες από τις ΗΠΑ. Ναι, δεν έχουμε. Δεν έχετε όντως πολλούς τουρίστες από τις ΗΠΑ. Θα πρέπει να κάνουμε κάτι γι' αυτό. Ευχαριστώ πάρα πολύ, κύριε Πρέσβη, για την παρουσία σας. Καλή σας μέρα.